λεπτά ειδήσεων με θετικό ή αρνητικό πρόσημο, όπως καλά γνωρίζετε το τελευταίο διάστημα και σας αρέσει πάρα πολύ. 30 λεπτά χωρίς φίλτρο. Δώστε μου παρακαλώ από το κοντρόλ την πρώτη είδηση. Τραγωδία που συγκλώνησε το 1978, όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής. Ο δίτης που εντόπισε το 1990 τα οστά του ενός από τους 3 Αμερικανούς. Στο ίδιο σημείο που δυστυχώς βρέθηκε ο άνθρωπος που έψαχναν τόσο καιρό. Γιώργο Σόμπολε. Ναι, Ζήνα, πήγαμε σήμερα το πρωί μαζί με τον οικονομολήπτη μας, τον Νόβι Αλεξάνδρου, και συναντήσαμε αυτόν τον άνθρωπο, τον κύριο Θοδωρή Τόρκιν, ο οποίος ήταν, όπως είπες και σε πάρα πολύ σωστά, ο άνθρωπος ο οποίος εντόπισε μετά από αρκετά χρόνια τη σωρό του ενός εκ των 3 Αμερικανών διτών, οι οποίοι είχαν χάσει τη ζωή τους στο ίδιο ακριβώς σημείο. Μας μιλάει με τρεμάμενη φωνή, ακούστε τα όσα συγκλονιστικά μας περιγράφει. Και μάλιστα, Γιώργο μου, σου έδωσε και φωτογραφίες, ντοκουμέντα από την τότε στιγμή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το ρεπορτάζ παρακαλώ. Χωρίς τις αισθήσεις του και σε βάθος άνω των 30 μέτρων βρέθηκε ο 34χρονος δίτης που αγνοούνταν από την περασμένη Κυριακή στο λεγόμενο πηγάδι του διαβόλου στα λιμανάκια Βουλιαγμένης. Στο ίδιο σημείο το 1978 είχαν χαθεί 3 Αμερικανοί δίτες. Ο κύριος Θόδωρος Τόρκιν είχε ως χόμπι την κατάδυση και είχε εργαστεί ως δίτης και μάλιστα το 1990 είχε βρει τη σωρό ενός από τους Αμερικανούς που είχε χαθεί. Μιλά στην εκπομπή μας και τον Γιώργο Σόμπολο για την επικινδυνότητα του σημείου. Αυτό πρέπει να ήταν κάπου στο 90. Γνώρισα μια παρέα στα λιμανάκια και είχα ακούσει την περίπτωση αυτή που είχαν χαθεί 3 Αμερικάνοι και αποφασίσαμε και έκανα μια κατάδυση και βρήκαμε τον έναν από τους 3. Κατεβήκατε δηλαδή στο πηγάδι του διαβόλου, αυτό που, ναι. λέμε πηγάδι του διαβόλου. Αυτό το πηγάδι του διαβόλου. Βέβαια ήταν απερισκεψία αυτή μεγάλη, αλλά το τολμήσαμε τέλος πάντων. Είναι κάπου 28 μέτρα το βάθος του πηγαδιού από την επιφάνεια της θάλασσας. Μετά έχει ένα σημείο που στενεύει η είσοδος και έχει ρεύμα και αρκετό, σε τραβάει κιόλας, άμα κάτσεις σε τραβάει και από μόνο του. Βέβαια μη με σκηνή για να βγούμε, μπήκαμε μέσα, είναι ένας διάδρομος. Ναι, είναι δύσκολο, θέλει το σκηνή για να βγεις. Εσείς τότε που πήγατε και βρήκατε τον αγνοούμενο δίτη, τον Αμερικανό, σε ποιο σημείο ήταν, θυμάστε, ήταν κοντά στην είσοδο του τούνελ? Κάπου 100 με 110 μέτρα. Είχε ένα σκαλοπάτι εκεί, έκανε το σημείο, το βράχος, και ήταν εκεί σκαλωμένος. Με ειζήματα δεν φαινότανε καλά ότι ήταν η στολή, ας πούμε, άνθρωπος εκεί, ο τραχάνθρωπος. Τον είδα και μετά από μια εβδομάδα ξαναπήγαμε και τον βγάλαμε. Δεν είναι εύκολο, θέλει δυνάμεις. Πόσο δύσκολο είναι, εάν θες να βγεις από το τούνελ? Για να βγεις εκεί στο στόμιο, στην έξοδο, στο κάγκελο, θέλει σκηνή. Εμείς είχαμε εκεί δεμένο σκηνή και αλυσίδα κάποια κομμάτια και τραβούσαμε για να βγούμε, δεν πηγαίνεις αλλιώς. Έχει τη δύναμη το νερό εκεί, δεν μπορείς να βγεις αλλιώς άμα δεν έχεις το σκηνή. Και οι 3 Αμερικάνοι πιστεύω έτσι χάθηκανε. Μπήκανε μέσα χωρίς να γνωρίζουν τη ροή τη δύναμη του νερού που έμπαινε και μετά δεν μπορούσαν να βγουνε. Εσείς έχετε φοβηθεί σε κάποια κατάδυσή σας? Βέβαια, και εγώ το σκεφτόμουν αν βγω, να πω την αλήθεια, αλλά όταν έμπαινα τα ξέχναγα αυτά. Είναι μια επικίνδυνη, έχουν χαθεί ανθρώποι μέσα. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και να πω εγώ σε αυτό το σημείο ότι η πρώτη εκπομπή που ανέδειξε αυτό το ρεπορτάζ είναι το Καλημέρα Ελλάδα, έτσι, με τον Παναγιώτη Στάθη και τον κύριο Σίσκο και τον κύριο Λάζο στο ρεπορτάζ, γιατί δεν θέλω να παραλείπω πάντα τον πρώτο άνθρωπο που έκανε το ρεπορτάζ. Έτσι είναι.